Θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που πάντα μας τιμάτε με την παρουσία σας. Εμείς να ευχαριστήσουμε παιδιά όλα του θεατρικού, του χορευτικού και μερικούς άλλους που από πίσω όλα θα ανοίξουν τους άτομους όλους και να παρουσιάσουμε κάτι καλό για εσάς. Προσπαθούμε πάντα να σας χαρίσουμε λίγο χαμόγελο γιατί είναι δυσέβρετο στην εποχή μας. Περνάμε δύσκολα χρόνια και όλοι μας το ξέρουμε. Επίσης θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε την Ομοσπονδία των Δεκανησιακών Σωματείων και ιδιαίτερα στον πρόεδρο κύριο Νίκο Χρυστινίδη που μας βοήθησαν πάρα πολύ στο στήσιμο αυτής της παράστασης. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Σπανό, τα σούπερ μάρκετ Σπανός για το τύπωμα των αφισών, το ράδιο Αρχάγγελος για τη διαφήμιση που μας κάνει και πάλι να ευχαριστήσω όλους εσάς που πάντα μας τιμάτε. Οι παραστάσεις μας θα επαναληφθούν αύριο και την Τρίτη. Πέστε το στους διπλανούς σας, στους φίλους σας. Ο σκοπός μας είναι κάπως ιερός, μπορώ να το πω, γιατί βοηθάμε και εμείς άλλους συνανθρώπους μας που υποφέρουν. Εμείς είμαστε όλοι